Ιωάννης ο Βαπτιστής. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψεις. Ερχόμουν σπίτι φορτωμένος, αγαϊδούρι, και ένας Ρωμαίος στρατιώτης με έβαλε να του κουβαλήσω το νερό στην αντίθετη κατεύθυνση για 1 χιλιόμετρο. Και τότε, Ελισάβετ, ακούσε, σου λέω. Κατάλαβα. Πάλι παιδάκια ονειρεύεσαι. Θα σκεφτόμουν πως θα ήταν να μεγαλώνεις ένα παιδί. Ένα γιο. Γλυκιά μου Ελισάβετ, ο Κύριος κατανοεί τη θλίψη σου. Το ξέρω. Κοίτα εκείνο το αγοράκι. Ναι, τα παιδιά είναι θαυμάσια, γεμάτα εκπλήξεις. Ζαχαρία, γρήγορα Ζαχαρία, ο Θεός σε διάλεξε. Με διάλεξε για να πεθάνω. Παιδιά, δεν τα αντέχω καθόλου αυτά. Οι γέροντες θέλουν να πας στο ναό. Καλά, δεν βλέπεις ότι τρέμω? Η καρδιά μου. Θα μείνω σπίτι όλη μέρα. Δεν μπορεί Ζαχαρία, σε διάλεξα να κάψεις το λιβάνι στο ναό. Εγώ? Ελισάβετ, το πανοφόρι μου. Και η καρδιά σου? Όχι, εντάξει, το πανοφόρι μου φτάνει. Θα ακούσεις τις προσευχές του λαού του Ισραήλ. Λύτρωσέ μας και βοήθησέ μας να τηρούμε τον νόμο. Ναι, Κύριε, απάλυνε τον πόνο της γυναίκας μου. Χαμογελάει, αλλά η καρδιά της έχει σπάσει. Αν θα ήθελες να ξαναδουλέψω στο ναό, θα ήταν μεγάλη μου τιμή, Κύριε. Μη φοβάσαι, Ζαχαρία. Είμαι ο Αρχάγγελος Γαβρίλ. Ο Κύριος εισάκουσε την προσευχή σου. Αλήθεια? Ποια από όλες? Η γυναίκα σου, η Ελισάβετ, θα γεννήσει ένα γιο που θα τον ονομάσεις Ιωάννη. Η γυναίκα μου? Ένα γιο? Δεν γίνεται. Όλα γίνονται με την πίστη, Ζαχαρία. Ο γιος σου θα φανεί πολύτιμος στον Κύριο, γιατί αυτός θα προετοιμάσει τον κόσμο για τον ερχομό του Μεσσία. Είσαι σίγουρος ότι βρήκες το σωστό, Ζαχαρία? Εγώ και η γυναίκα μου είμαστε πολύ γέροι. Είναι αδύνατον να κάνουμε παιδί. Ζαχαρία, επειδή δεν δείχνεις πίστη στα λόγια μου, στο εξής δεν θα μιλάς και δεν θα ακούς. Ο Ζαχαρίας έπρεπε να έχει βγει τώρα. Ναι, είναι εκεί μέσα μια ολόκληρη ώρα. Ας μπει κάποιος μέσα να δει. Έχει πρόβλημα με την καρδιά του. Μα γιατί καθυστέρησε τόσο πολύ? Μην ανησυχείς, Ελισάβετ. Θα βγει όπου να είναι. Νάτος, έρχεται. Ζαχαρία! Τι έπαθες? Μοίρα, τι έγινε? Τι έγινε? Πες κάτι, Ζαχαρία! Μας ακούς? Κάτι θα έπαθε μέσα στο ναό, αλλιώς... Ζαχαρία! Τι έγινε? Μίλησέ μου. Μίλησέ μου, Ζαχαρία. Είσαι καλά? Περάστε. Ελισάβετ, εγώ είμαι η ξαδέλφη σου, η Μαρία. Είσαι καλά? Το μωρό κλωτσάει δυνατά. Πολύ. Όταν το έμαθα, έπρεπε να έρθω να σε δω.
Πώς το έμαθες? Ήρθε και σε μένα ο άγγελος και εγώ θα κάνω ένα γιο. Τον Ιησού, τον Υιό του Θεού. Επιτέλους έρχεται ο Μεσσίας. Μαρία, τώρα κατάλαβα γιατί το μωρό μου κλώτσισε τόσο δυνατά. Έγινε θαύμα! Είναι και δυνατό, κοίτα χεράκια. Χριστός ο θείος του. Σιγά μη σου μοιάζει. Είναι ίδιος με τον πατέρα του. Ένας μικρός Ζαχαρίας. Αχ, Ζαχαρίας. Ναι, Ζαχαρίας. Ωραίο όνομα. Δίκιο έχετε. Ζαχαρίας. Τέλειο όνομα για τον πιτσιρικά. Θα τον λένε Ιωάννη. Ελισάβετ, δεν υπάρχει Ιωάννη στην οικογένειά μας. Όπως και να έχει, θα τον λέμε Ιωάννη. Ανοησίες. Ζαχαρία. Ζαχαρία. Μα δεν μπορεί να σ' ακούσει. Ούτε και μιλάει για να σου απαντήσει. Ανοησίες. Θα το λύσουμε αμέσως. Πώς θα βγάλεις το αγόρι, το όνομά του? Ποιο είναι το όνομα του αγοριού? Ιωάννης! Αδύνατον! Ευλογημένος να είναι ο Θεός του λαού του Ισραήλ. Μιλάω. Εις το όνομα του παντοδύναμου Θεού, εσύ παιδί μου, θα γίνεις ο προφήτης του και θα έρθει η μέρα που θα κηρύττεις μέσα στην ερημιά και θα ετοιμάζεις τον κόσμο για την έλευση του Μεσσία, του Υιού του Θεού. Γεια σας. Ήρθατε να ακούσετε για τον Ιησού? Ναι, αλλά δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Η καλύτερη. Φαγητό. Σίγουρα φτάνει και για μας? Το ποτάμι είναι γεμάτο ψάρια. Καλά. Ελάτε, καθίστε. Πρέπει να προετοιμαστούμε για τη λαμπρή διδασκαλία του Χριστού. Είμαστε έτοιμοι να αγαπήσουμε και τους εχθρούς μας. Να σκεφτόμαστε πρώτα τους φτωχούς και ύστερα τον εαυτό μας. Αλλά θα είναι κάτι περισσότερο από εξαίρετος διδάσκαλος. Θα γίνει ο σωτήρας μας. Για σκεφτείτε, εδώ και χρόνια οι πατεράδες μας μιλούσαν για τον ερχομό του Μεσσία. Και τώρα ήρθε. Ο Χριστός ήρθε. Θα είσαι και αύριο εδώ? Εδώ μένω. Για σας. Όχι, κράτησέ το. Όχι, πάρ' το. Έχω ένα. Δεν θέλω δύο. Θα έχει ψύχρα σήμερα. Πρώτη φορά γνωρίζω τέτοιον άνθρωπο. Τα ξαναλέμε αύριο. Είδαμε τον Ιωάννη που προφητεύει την έλευση του Μεσσία. Διδάσκει στην ερημιά δίπλα στο ποτάμι.
Δεν έχουμε γνωρίσει στη ζωή μας τέτοιον άνθρωπο. Μας γοήτευσε η παρουσία του. Δεν μπορείς να φανταστείς τα λόγια του. Είναι για μας ζωή. Ο προφήτης μας μίλησε για την έλευση του Κυρίου. Μας είπε να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Να έχετε πίστη στον Ιησού. Αυτός θα σας σώσει. Μετανοείτε, μετανοείτε. Έφτασε η βασιλεία των ουρανών. Ο Ιησούς είναι αυτός που θα μας σώσει και έρχεται να ακούσετε τη διδασκαλία του. Έλα. Έλα. Κάθισε εδώ, καλέ μου άνθρωπε. Ανάπαυσε το σώμα σου και την ψυχή σου. Πριν από 30 χρόνια, ο κόσμος έλεγε ότι ο Μεσσίας γεννήθηκε στη Βιθλεέμ. Ο πατέρας σου, ο Ηρώδης ο Μέγας, έστειλε στρατιώτες στη Βιθλεέμ και σκότωσε όλα τα νεογέννητα αγόρια. Πού το πας, Καϊάφα? Πιάσε τον Ιωάννη το βαπτιστή πριν ξεσηκώσει όλον τον κόσμο εναντίον σου. Και για ποιο λόγο να τον συλλάβω? Για τα κουρέλια που φοράει? Για βλασφημία. Ας τον να διδάσκει. Γιατί να νοιαστώ για έναν τρελό που φωνάζει «Μετανοήστε στη μέση του πουθενά». Ο Ιωάννης δεν με τρομάζει. Κανείς δεν με τρομάζει. Ηρώδη! Η γυναίκα μου. Γρήγορα, έξω, έξω, ξού! Ηρώδη, μήπως άκουσα γελάκια? Γελάκια? Ναι. Ο Καϊάφας με κάνει να γελάω με τις χαζές του ιστορίες για τον Ιωνά τον βαπτιστή. Ιωάννη. Ιωάννη, ναι. Τον Ιωάννη το βαπτιστή? Δεν έχετε ακούσει για τον Ιωάννη το βαπτιστή? Λέει ότι είναι προφήτης. Λέει ότι θα έρθει ένας νέος βασιλιάς. Νέος βασιλιάς? Εγώ λέω να τον πιάσουμε. Ο Ηρώδης λέει να τον αφήσουμε ήσυχο. Εσύ τι λες, αγαπητή μου Ηρωδιάδα? Να τον αφήσουμε ήσυχο. Τι είσαι εσύ, βασιλιάς ή ψάρι? Στείλε να τον πιάσουν, ανόητε. Εσύ μπορεί να θέλεις να αφήσεις το θρόνο σου, αλλά εγώ όχι. Λοιπόν, τι κάθεσαι εκεί και καφιέσαι, Καϊάφα? Ποιο είναι το σχέδιο? Θα του στείλω ιερείς κατασκόπους. Θα τον ξεγελάσουν για να πει κάτι ανόητο και τότε εσύ θα τον συλλάβεις. Καλώς. Φύγε τώρα. Πρέπει να ηρεμήσω τη γυναίκα μου. Εντάξει. Γρήγορα θα τελειώσουμε. Το ελπίζω.
Είναι γελίο να στέλνουν ανθρώπους του δικού μας επίπεδου για να ξεγελάσουν ένα ανίδιο αγοράκι μέσα στην ερημιά, έτσι. Πώς σου φαίνομαι? Σαν ταπεινός που διψάει για την αλήθεια. Μα είπε ότι θα έρθει κάποιος σπουδαιότερος. Είμαι σίγουρος, σου λέω, ο Ιωάννης είναι ο Μεσσίας. Εγώ ξέρω ότι άνθρωπος σαν τον Ιωάννη δεν έχω ξαναγνωρίσει. Α, κοιτάξτε, νάτος. Κάποιοι διέδωσαν ότι είμαι ο Χριστός. Πρέπει να το καταλάβετε. Δεν είμαι. Όλη μου τη ζωή περιμένω να έρθει ο Ιησούς και να σώσει το λαό του Ισραήλ. Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά δεν μας φαίνεσαι συνηθισμένος άνθρωπος. Διδάσκεις υπέροχα, βέβαια. Πρέπει να είσαι ο Ηλίας. Ναι, ή εκείνος ο μεγάλος προφήτης που λένε ότι έφθασε. Πες με όπως θες. Εγώ κηρύσω το λόγο του Κυρίου. Πες μου, ένας προφήτης είναι σημαντικότερος από έναν βασιλέα? Ο προφήτης μιλάει για το Θεό. Ο βασιλιάς μιλάει για το βασίλειό του. Τώρα μπερδεύτηκα. Ναι, εμείς δηλαδή ποιον να υπακούμε, σένα ή τον Ηρώδη? Ξέρω την ψυχή σου. Είσαι υποκριτής και ψεύτης. Και οι δυο σας. Θέλετε να μάθετε τι σκέφτομαι για το βασιλιά σας? Θα σας πω. Ζει και βασιλεύει μέσα στην ξεδιαντροπιά και έκλεψε και τη γυναίκα του αδελφού του. Για αυτή την αμαρτία θα απολογηθεί μόνο στο Θεό. Χάρηκα πολύ που μιλήσαμε. Δυστυχώς δεν νομίζω ότι θα το ξαναπούμε. Ιωάννη, γιατί το είπες αυτό? Τι είπα? Τον Ηρώδη αμαρτωλό. Είπα την αλήθεια. Ιωάννη, αυτοί οι άνδρες πάνε στον Ηρώδη αυτή τη στιγμή. Θα σε συλλάβουν. Ή χειρότερα θα... Δεν θα το κάνουν. Όχι ακόμη. Ο Κύριος δεν ήρθε. Γνωρίζεις τον Ιωάννη τον προφήτη? Ναι, τον γνωρίζω. Ζει κοντά στον ποταμό Ιορδάνη. Μια μέρα ταξίδι. Από εκεί. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, τι είπε αυτός ο τρελό προφήτης? Πες μου. Ότι δεν έπρεπε να παντρευτείς την Ηρωδιάδα. Αυτό το έλεγα και εγώ. Είπε ότι δεν υπάκουσες στον νόμο. Ότι εσύ και η Ηρωδιάδα είστε ξεδιάντροποι. Τι είπε? Δεν έκανες αυτό που σου είπα να κάνεις. Έτσι δεν είναι? Μάλλον δεν έγινα κατανοητή. Γι' αυτό θα στο ξαναπώ. Σήκω και στείλε στρατιώτες να τον πιάσουν, άντε! Αγαπητή μου, ξανασκέψου το. Έχει εκατοντάδες πιστούς. Θα μας μισήσουν θανάσιμα. Δεν με νοιάζει. Με προσέβαλε. Και εμένα με προσέβαλε, αλλά δεν κάνω και έτσι. Δώσε τόπο στην οργή. Ηρώδη, ή θα συλλάβεις τον Ιωάννη και θα τον εκτελέσεις, ή θα πρέπει να τακτοποιήσω μόνη μου αυτό το πρόβλημα. Ιωάννη, άκουσέ με. Μην διδάξει σήμερα. Μα Ανδρέα, αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν να ακούσουν για τον Χριστό. Και μερικοί από αυτούς για να σε πιάσουν, να σε συλλάβουν. Κρύβονται εύκολα μες στον κόσμο. Θα μιλήσω από εκεί πάνω σήμερα. Τι λες? Ιωάννη, άκουσέ με, Ιωάννη. Τιμή μου που τόσος κόσμος ήρθε εδώ σήμερα. Σίγουρα δεν ήρθατε εδώ για μένα. Ξέρω τι σας έφερε όλους. Το πνεύμα του Ιησού σας έφερε εδώ. Όλοι ελπίζουμε ότι κάποια μέρα θα δούμε... Ιωάννη, τι έγινε? Τι έγινε? Ήρθαν οι στρατιώτες? Ήρθαν οι στρατιώτες? Κοιτάξτε,
ο Υιός του Θεού. Κύριε. Γεια σου, Ιωάννη. Ήρθες. Δηλαδή ήξερα ότι θα έρθεις και εσύ ήρθες. Ναι, ήρθα. Έλα, βάπτισέ με. Να σε βαπτίσω. Δεν είμαι άξιος. Εσύ να με βαπτίσεις. Πρέπει να με βαπτίσεις, Ιωάννη. Με αυτόν τον τρόπο μόνο θα εκπληρωθούν οι γραφές. Ιδού ο Υιός μου ο αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Άνοιξες το δρόμο μου, Ιωάννη. Υπήρξες πιστός κήρυκας του Λόγου του Κυρίου. Γρήγορα, Ιωάννη, γρήγορα, μάζεψε τα πράγματά σου τώρα. Όχι, όχι, φύγε εσύ. Δεν θα έρθω εγώ. Δεν θα έρθεις? Γιατί? Η αποστολή μου τελείωσε. Φύγε. Μα, Ιωάννη, δεν θέλω να... Δεν θέλεις, αλλά έτσι πρέπει να γίνει. Φύγε. Θα τα ξαναπούμε. Πότε? Φύγε. Αυτός ήταν. Σωστά? Σωστά. Αντίο, Ιωάννη. Οι μέρες μετά τη βάφτιση, ο Ιωάννης φυλακίστηκε και αποκεφαλίστηκε με διαταγή του Ηρώδη. Αλλά ο κόσμος δεν θα ξεχάσει ποτέ την πίστη του και τη διδασκαλία του. Ο Ιησούς κάποτε είπε γι' αυτόν: «Από όλους εκείνους που γεννήθηκαν από γυναίκες δεν υπάρχει μεγαλύτερος προφήτης από τον Ιωάννη το βαπτιστή».